πολλές οι αφορμές να επικοινωνήσουμε και ένα πολύ μεγάλο μπράβο, καθώς αλλάζουν κάποια σκοτεινά εντός και εκτός εισαγωγικών σημεία της πόλης του Ηρακλείου. Είναι η εθελοντική ομάδα Ζωδρό και πάμε να συναντήσουμε την κυρία Μαρία Μωραΐτη, το μέλος της εθελοντικής ομάδας, καθώς για... Εύη, για βάλουμε στο κλίμα. Τι έκαναν πάλι? Έχουμε ακόμα μία μετατροπή ενός καφάο σε έργο τέχνης, ναι, με πολλά μηνύματα και πολλά χρώματα που πραγματικά έχουν κεντρήσει το ενδιαφέρον στην περιοχή της Νέας Αλικαρνασσού. Πάμε στην κυρία Μωραΐτη, την καλησπέρα μας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που για άλλη μια φορά καλύπτετε την εθελοντική μαντική μας δράση. Είναι σαν να το κάνουμε μαζί όλο αυτό. Έτσι νιώθουμε κι εμείς. Έτσι νιώθουμε κι εμείς. Έχουμε γίνει μία ομάδα. Όσο μπορούμε κι εμείς, βοηθούμε. Βέβαια, για πείτε μας σε ποιο σημείο βρίσκεστε και τι πετύχατε. Α, πάρα πολλά. Λοιπόν, το συγκεκριμένο καφάο είναι το δεύτερο που κάνω εγώ. Είναι το 17ο στη σειρά. Να πω ότι ξεκίνησε το Σεπτέμβριο όλη αυτή η δράση, το ξέρετε κι εσείς καλά, στα πλαίσια... του Δήμου Ηρακλείου της δράσης Τέχνη Καθοδών. Ναι. Είναι το 17ο λοιπόν και αυτό βρίσκεται έξω από τις φυλακές Νέας Αλικαρνασσού. Η έμπνευσή σας, κυρία Μωραΐτη, από πού ήρθε, γιατί βλέπουμε μία μορφή να φοράει ένα λευκό φόρεμα. Έχετε γράψει κάποια μηνύματα δίπλα, κάποιες λέξεις. Από πού εμπνευστήκατε και ποιο το αποτέλεσμα που βλέπουμε? Λοιπόν, αυτό είναι από ένα έργο του Πικάσο του 1900. Είναι μια παιδική φιγούρα που που συμβολίζει αγνότητα, ελπίδα, ειρήνη, αθωότητα. Και έξω από αυτό το σημείο δεν θα μπορούσα να σκεφτώ κάτι διαφορετικό, πέρα από την ελπίδα. Βέβαια, πηγαίνοντας εκεί, συνέβη κάτι μαγικό. Ένα αγοράκι ήρθε πίσω, ζητούσε επίμονα από τη μαμά να τον σταματήσει και ήρθε δίπλα μου, αφού είπαμε το όνομά μας, με ρώτησε τι κάνετε εδώ, λέω, ζωγραφίζουμε, δίνουμε χρόνο. Και του λέω, θέλεις να πάρεις ένα πινέλο? Και αμέσως τότε έλαμψε, τα μάτια του φωτίστηκαν, το πρόσωπό του ολόκληρο. Πήρε λοιπόν το πινέλο, μου λέει τι να κάνω, λέω βάψε την μπάλα. Η μπάλα είναι ένα σύμβολο παιδικής αθωότητας. Ποιο παιδί δεν έχει παίξει και δεν λαχταρά να παίξει με μια μπάλα? Οπότε του έδωσα το ελεύθερο, του έδωσα τα πινέλα και έκανε όπως ήθελε την μπάλα. Μου λέει, μα βγαίνω έξω από τις γραμμές. Λέω, δεν πειράζει, είναι δική μας αυτή η μπάλα, κάνε όπως θες. Πήρε και άλλο χρώμα, μου λέει να κάνω και μία καρδούλα δίπλα. Λέω, κάνε ό,τι θες. Βάλε τα χρώματά σου, τα σχέδιά σου. Ήταν πάρα πολύ ευτυχισμένος. Άλλωστε, στη ζωγραφική και σε μία εικαστική παρέμβαση, εκτός του ότι απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες, δεν υπάρχουν όρια, δεν υπάρχουν κανόνες. Βέβαια, βέβαια. Καθώς μιλούσε, μου έλεγε για το σχολείο του, τι του αρέσει, τι δεν του αρέσει. Φανταστήκαμε να περνάει παππούς από εκείνο το σημείο με τον μπαστούνάκι και τα εγγόνια του και να το δείχνει ότι συμμετείχε και εκείνο. Μου έλεγε θα περάσω με τους φίλους μου, θα ήθελα να βάψουμε το σχολείο μας. Ήταν πολύ επικοδομητικό. Εγώ κέρδισα πολλά πάντως από αυτή τη νέα. Όλοι κερδίζουν, όλοι κερδίζουν. Είτε αυτός ο οποίος υλοποιεί τη δράση, είτε όλοι εμείς οι οποίοι απολαμβάνουμε καθημερινά. Εγώ θα σταθώ να σεβαστούμε αυτή την προσπάθεια. Βρίσκεται σε ένα δημόσιο χώρο, σε ένα πέρασμα. Θα πρέπει να τη σεβαστούμε, υποχρέωσή μας. Και να σεβαστούμε και αυτή την προσπάθεια των ανθρώπων. Τι περιλαμβάνει η ατζέντα για το επόμενο διάστημα και δεν ξέρω πώς καταλήγεται σε αυτούς τους χώρους. Α, πολλά. Η κυρία Γωγό Πιλάτου έχει πάρα πολλά στο καρνέ της. Και βέβαια έχω δώσει υπόσχεση στο μικρό Γιώργο για μια επόμενη δράση. Αλλά θα τον ρωτήσω, θα ζητήσω την άποψή του. Λοιπόν, πολλά. Εδώ είμαστε να καλύψουμε αυτές τις δράσεις, να πούμε περισσότερα. Και, και πόσα πολλά κερδίζουμε, τι κερδίζουμε από όλη αυτή την επαφή που έχουμε αυτό το διάστημα. Λοιπόν, ένα πολύ μεγάλο μπράβο, τους χαιρετισμούς μας και εδώ είμαστε να τα ξαναπούμε σύντομα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ. Δική μας η χαρά, δική μας η χαρά. Εύη.